Η μπάλα του μπάσκετ μπροστά. Άμα το ξέρω θα έπαιρνα για αυτά τα παιδάκια. Όλοι για χταίο έτοιμοι είσαστε πάλι. Όλοι για χταίο, Όλοι έχουμε περάσει. Ναι. Κανένα πρέπει να περνάει χταίο. Εγώ πέρασα τώρα. Εγώ πέρασα το Σταυρό. Σταμάτησα μου λέει εντάξει, μια χαρά. 110 ευρώ. Ήταν κλειστό, δεν είχα πρόβλημα. 110 ευρώ, Ναι. Έλα, μη φοβάσαι. Όχι τώρα, όχι. Έλα. Εντάξει, θα το κρεμίσει το τσιμέντο, έτσι δε. Μία πίσω. Θα σε γυρίσει. Να έχεις πίσω τώρα, να μπλοκάμε και για να προχωράει, δεν προχωράει. Ήταν έτσι που να είναι περάει. Μοντέλο δεν θα βγει. Έλα, δεν περνάει τώρα. Εντάξει. Εκεί τώρα, εκεί. Ναι, καλά. Βλέπεις και από κάτω τα αμάξι. Ναι. Εκεί σταμάτα να αλλάξουμε λίγο λάδια. Τι το κατεβάζει το πλάκι, το κατεβάζει. Θέλει να δυσκολέψει λίγο τη ζωή του, ρε. Μπορεί να το κάνει ήρεμα.